Σήμερα θα φτιάξουμε το κέικ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Θείος Cooking. Σήμερα κοντά μας έχουμε την Έλενα και την Μαμά. και εμένα, τον Θείο. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Carrot cake. Carrot cake, πολύ σωστά. Είμαστε έτοιμοι να σπάσουμε τα βουλάκια. Μαμά, μπορεί να το Αυτό. το βάλω φουλάκι. Μαμά, να μ' αρέσει. Και εμένα μου αρέσει να βοηθάς, είσαι η καλύτερη βοηθός. Καταρχήν να πούμε ότι προθερμαίνουμε το φούρνο σε 190 βαθμούς. Λοιπόν, η Άννα τώρα θα χτυπήσει τα βουλάκια. Πάμε, Έλενα. Και θα ρίξουμε μέσα και ζάχαρη. Ρίξε, Άννα. Έλα να ρίξει τη ζάχαρη. Πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ ο μπαμπάς θα τρίψει τα καρότα. Είναι νηστίσιμο το κέικ. Ναι. Ωραία, τώρα θα ρίξω μέσα και το λάδι. Είναι λάδι ηλιέλαιο. Όχι, τζο. Μπορούμε να βάλουμε οποιοδήποτε σπορέλαιο θέλουμε. Ω, κοίτα πως έγινε εδώ μέσα. Θα μπορούσε να μπει και ελαιόλαδο, απλά θα γίνει Βαρύ. λίγο πιο βαρύ σαν γλυκό. Έχουμε και φρέσκο ελαιόλαδο του μπαμπού Βασίλη. Θα σώσει λίγο την Ελλάδα. Βέβαια. Κοίτα τι ωραία που έγινε, Έλενα. Κοίτα πόσο μπου είναι. Κοίτα. Κάτω και εσύ μία να δεις πως φαίνεται. Ανακατεύτηκε καλά αυτό? Ωραία, άμα ανακατεύτηκε μπορείτε τώρα να ρίξετε το ginger και την κανέλα και... Εγώ θα ρίξω πρώτα το ginger. Έχουμε εδώ ένα κουταλάκι ginger. Μπράβο. Και ένα κουταλάκι κανέλα. Και τι ωραία που μύρισα. Πω. Αν και Πάσχα περιμένουμε, Χριστούγεννα μύρισε το σπίτι. Μύρισε, Έλενα. Ναι, μυρίζει. Να μην μυρίσουν. Μυρίζει Χριστούγεννα, ναι. Κοίτα. Τι χρώμα είναι αυτό? Brown. Εδώ είμαστε πάλι. Έχουμε χτυπήσει τα αυγά με τη ζάχαρη και το λάδι. Και τώρα θα ρίξουμε το αλεύρι. Αλεύρι πρώτα, Έλενα. Θα μας ρίξει ένα το αλεύρι εδώ μέσα και τώρα βγάζουμε αυτό εδώ και θα πάρουμε τη σπάτουλα και ρίξει και αυτό, Έλενα. Και το baking powder. Πολύ ωραία. Και τώρα θα τα ανακατέψουμε έτσι απαλά αυτά. Τα διπλώνουμε τώρα, ναι. Και τώρα όσο το ανακατεύει λίγο ο μπαμπάς, η Έλενα λίγο θα χτυπήσει τα καρυδάκια, να τα σπάσει λίγο. Απ' την άλλη, Έλενα, απ' την άλλη. Απ' την άλλη, παιδιά, αγάπη μου. Μπράβο. Έτσι, κάνουμε ομαδική δουλειά εδώ. Το έχουμε κοσκινήσει το αλεύρι για να μας βολιάσει. Θα ήταν χρήσιμο το αλεύρι με το baking να τα ανακατέψετε μαζί πρώτα που τα βάλετε. Απλά εμείς τώρα δεν προλαβαίναμε και θα τα ρίξουμε μέσα. Γι' αυτό το κάναμε έτσι, αλλά και πάλι θα βγει πολύ ωραίο. Έτσι, θέλουμε ένα ωραίο όμορφο μείγμα. Χρειαζόμαστε, ναι. Έτσι, το χρειαζόμαστε, Έλενα. Το χρειαζόμαστε στην κυρίτσα μας, αυτό το κέικ. Το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τώρα θα ρίξουμε μέσα το τριμμένο καρότο. Και θα ρίξουμε και το τριμμένο μήλο. Και ανακατεύουμε λίγο και αυτά να αφομοιωθούν. Είναι το cooking time. Είναι cooking time σε λίγο, ναι. Delicioso. Για να δω. Wow, μπράβο, Έλενα. Και τώρα θα αφήσουμε λίγο ακόμα ένα καρυδάκι μαζί.
Τώρα αυτά τα χτυπάμε όσο πιστεύουμε ότι θέλουμε ο καθένας, αναλόγως πόσο τα θέλουμε να κρατάνε στο δόντι. Έχει και μικρά κομματάκια. Τώρα θα το ρίξουμε και αυτό μέσα. Και εγώ έτσι νομίζω, Έλενα. Είναι λίγο βαρύ, θα σε βοηθήσω εγώ με αυτό. Ωραία. Thank you, my darling. Θα ανακατεύουμε λίγο ακόμα. Πάμε τώρα να ρίξουμε ένα το ξύσμα από το πορτοκάλι. Ναι. Και χυμό από ένα πορτοκάλι. Πολύ ωραία. Και τώρα θα αφομοιώνουμε όλα μαζί. Όχι. Λοιπόν, για δείξτε τα ψάκια μας πάλι, Έλληνα. Εδώ έχουμε ένα ταψάκι, το οποίο το έχουμε βουτυρώσει, αλευρώσει και έχουμε βάλει μέσα λίγο λαδόκολλα. Λοιπόν, Έλληνα, να ρίξουμε τώρα μέσα το λίγο μέσα στο τσέρκι μας. Θα το ρίξουμε μέσα, να το βάλουμε στο φούρνο και να ξεσύσει. Ζάχαρη να έχουμε ήδη πάρει, στην αρχή με τα αυγά. Σήμερα θα φτιάξουμε το κέικ. Κέικ. Είναι πολύ γιάμι Και μυρίζει και πολύ ωραία. και μυρίζει πολύ ωραία. Με έναν ελληνικό καφέ είναι φανταστικό. Ναι, είναι παρασικό και πολύ γιάμι και θα το φας όλο. Όλο. Και θα κάνουμε πολύ ωραία και θα κάνουμε cooking. Let's cooking with Theo. Λοιπόν, πάμε να το ρίξουμε στο φούρνο. Πάμε να ρίξουμε στο φούρνο. Στους 190 βαθμούς στον αέρα, με το ταψάκι να μπαίνει στη μέση του φούρνου. Έτοιμο το κέικ μας. Μας κοβόλησε το σπίτι. Θα αφήσουμε τώρα 5 λεπτάκια εδώ μέσα να ξεκουραστεί και μετά θα το βάλουμε σε μια σκάρα για να κρυώσει. Και πάμε στο τελευταίο κομμάτι που είναι η ζαχαρόπαστα. Ρίχνουμε το βούτυρο, το οποίο πρέπει να είναι αρκετά μαλακό. Ρίχνει ζάχαρη. Ρίχνουμε καλά αυτά τα δύο να γίνουν μια πάστα. Μόλις απορροφηθεί όλη η άχνη από το βούτυρο, ρίχνουμε μέσα και την κρέμα τυριού. Ένα τελευταίο ανακάτεμα. Έτοιμο. Και κάνουμε μια ωραία στρώση από πάνω. Ωραία. Και το τελειώνουμε από πάνω με τριμμένο καρυδάκι και ξύσμα πορτοκαλιού. Έτοιμο το αριστούργημά μας και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε.
Για να δοκιμάσετε. Θα σε Για πάρεις πες ένα ένα, πιάτο? είναι ωραίο. Ναι. Ναι. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο μας. Λοιπόν, bye bye. Bye bye.